Λοιπόν, καλησπέρα τσακάλια. Αυτή η εβδομάδα ξεκινάει με το project του i20N, το σφυρί. Έφτασε η ώρα να ξεκινήσουμε να μοντάρουμε πραγματάκια. Στην ουσία σήμερα θα κάνουμε, θα βάλουμε πολλαπλή εισαγωγή. Τα μπέκ, την μπεκέρα. Την μπεκέρα. Σήμερα θα σας παρουσιάσουμε την μοναδική, βασικά όχι, την πρώτη πολλαπλή εισαγωγή CNC που έχει φτιαχτεί στον κόσμο για Hyundai i20N. Λοιπόν, τι γίνεται με αυτό το project? Σήμερα θα βάλουμε την πολλαπλή, θα βάλουμε τα back, γιατί θα καταργήσουμε τον άμεσο ψεκασμό. Και πάμε για έμεσο. Και πάμε για έμεσο ψεκασμό. Οπότε μετά από εδώ το αυτοκίνητο πρέπει να πάει MS Labs, να μπει πάνω ο άγραφος και να ελέγξει στην ουσία τον έμεσο ψεκασμό και τους συγκεντροφόρους. Εκεί είναι το πρόβλημά μας, να δούμε αν μπορούμε να ελέγξουμε τους συγκεντροφόρους. Το μεταβλητό χρονισμό με λίγα λόγια. Το μεταβλητό χρονισμό. Και έχουμε πάρει και back. Έχουμε πάλι Fuel Injector Clinic, τα οποία είναι τα καλύτερα στην αγορά. Από τα καλύτερα βασικά, εντάξει να μην λέμε τα καλύτερα. Από τα καλύτερα στην αγορά, ορίστε. Και έχουμε και την μπεκέρα. Η εισαγωγή είναι φοβερή, φανταστική. Ναι, τα χρονιά είναι πολύ ωραία. Βλέπουμε και τα χρονιά. Έχουν γίνει δοκιμές στο πρόγραμμα, στον υπολογιστή, αλλά δεν ξέρουμε τι κάνει στα μάξι. Σίγουρα θα δουλέψει παραπάνω, θα έχει παραπάνω αέρα και τα σχετικά. Λοιπόν, επειδή βλέπω υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για το project, συνεχίζει, δεν έχουμε σταματήσει. Έχουμε κλείσει χρόνο. Κλείσαμε χρόνο. Περάσαμε το χρόνο. Έχουμε περάσει το χρόνο, πάμε και ένα μήνα. Ευελπιστούμε ότι πριν το καλοκαίρι θα έχουμε τελειώσει το project, θα έχει μπει δηλαδή το μοτέρ πάνω και θα έχουμε προγραμματίσει. Εντάξει, είναι λογικό αυτό που τραβάμε, γιατί είμαστε οι πρώτοι που το κάνουμε. Οπότε... Τραβάμε πολύ άγχος, τραβάμε πολλά έξοδα. Πολύ ζόρι. Πολύ ζόρι και είναι το πρώτο, το μοναδικό στον κόσμο και ήδη έχουν αρχίσει από το εξωτερικό και μας ακολουθούν. Στέλνουμε δηλαδή πολλές πληροφορίες έξω στο εξωτερικό. Όπως και μια εισαγωγή. Ναι, και υπάρχει ήδη ένα i20N σφυρί στην Γερμανία, ο οποίος ακολουθεί πιστά αυτά που κάνουμε εμείς. Οπότε και εμάς αυτό μας χαροποιεί, γιατί έχουμε λάβει και ο Βαγγέλης ειδικά, έχει λάβει πολύ γνώση για αυτά τα αυτοκίνητα, τα οποία δεν ασχολείται κάποιος άλλος μηχανικός τόσο πολύ όσο έχουμε ασχοληθεί εμείς. Σε όλο το κομμάτι. Και η αλήθεια είναι ότι το έχεις μάθει απ' έξω πλέον τα μάξι. Και η αλήθεια είναι ότι όποιος έρθει στο συνεργείο θα τα βρει όλα έτοιμα, γιατί έχουμε φάει το πέδεμα και έχουμε μάθει τα πάντα. Αλλά αυτά τα δουλέψαμε λίγο παραπάνω, τα 20 και τα 30. Και έχουμε δει πού πονάνε κιόλας. Ναι. Ξέρουμε τώρα. Έχεις λύσει μοτέρ, τα έχεις δει μέσα, έχεις δει από κάτω, έχεις δει από πάνω. Σασμάν, μοτέρ, όλα. Σασμάν έχεις λύσει, ξαπνίσεις έχουμε αλλάξει, downpipe, τουρμπίνες, υβρίδια. Δεν έχει μείνει κάτι πιστεύω. Δεν έχει μείνει τίποτα. Και η αποκορύφωση είναι το σφυρίλατο. Και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε. Ναι, οπότε συνεχίζει το project. Έχουμε ρίξει πολλά λεφτά στο αυτοκίνητο και δεν μιλάω μόνο για το μοτέρ, μιλάω και για τα περιφερειακά. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα. Όπως βλέπετε. Το αμάξι είναι ήδη στημένο και μετά πάει για σφυρί. Ναι, είναι ήδη στημένο. Τα περιφερειακά τα έχουμε όλα. Δηλαδή αναρτήσεις, φρένα. Ναι, φρένα. Intercooler, ολόσωμη, Όλα. cooler. Τα φοράει όλα δηλαδή. Τα φοράει όλα. Και μας λείπει μόνο το μοτέρ τώρα. Και η αποκορύφωση πήγαμε και σε πολλαπλή, έτσι. Δηλαδή καταργήσαμε ας πούμε, την πλαστική και θα πάμε σε CNC. Που και αυτό μόνο του είναι ένα πολύ ακριβό ανταλλακτικό για όποιος θέλει να βάλει. Και όπως επίσης και τα back. Και αυτά είναι πολύ ακριβά. Ό,τι έχουμε βάλει, να ξέρετε, είναι αλφα ποιότητας. Δεν έχουμε δείξει κάπου ότι το παρατάμε και αυτό άστο και θα δουλέψει έτσι και το ένα και το άλλο. Έχουμε βάλει σε όλες τις γωνιές του αυτοκινήτου, έχουν μπει άριστα πράγματα. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα στην τύχη. Δεν έχουμε αφήσει περιθώρια για κάτι. Έτσι. Οπότε συνεχίζουμε. Το project, το μοτέρ είναι εδώ. Δεν το δείχνω ακόμα, είναι στην άκρη. Είναι έτοιμο. Οπότε, αν τελειώσει ο ΕΜΕΣ τον προγραμματισμό με τον άγραφο. Λογικά μες στο μήνα το μοντάρουμε. Πόσο καιρό θέλουμε να μοντάρουμε? Μέσα στη εβδομάδα πιστεύω. Έχουμε πάρει όλα τα ανταλλακτικά καινούρια. Δεν είναι πρόμπα. Τα υπόλοιπα. Και... Έχω μία κούτα πίσω, τα οποία είναι ανταλλακτικά της Hyundai, όλα καινούρια. Και γνήσια. Το οποίο το έχουμε κάνει και εισαγωγές. Έχουμε πληρώσει και τελωνία πάνω σε αυτά. Λοιπόν, θυμάμαι πόσο πλούσαμε τελωνίο μόνο για τη σφήνα που είχε. Μια στο σφήνα μικρή γρανάζι. τόση. Έτσι. Πόσο? Δεν θυμάμαι πόσο. Τόση ήταν. Τόση.
Και μας πληρώσαμε έφτασε 70-80 ευρώ. 80 ευρώ. Πολλά λεφτά. Μέχρι και. Τι είναι αυτό. Τι είναι αυτό. Καινούριο. Καινούριο. Κάρτερ. Μέχρι και κάρτερ καινούριο έχουμε φέρει. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα. Δηλαδή μόνο και καπάκι φέραμε μεταχειρισμένο από. Ναι, για να δούμε κάποια πράγματα που θέλαμε να δούμε μέσα που δεν είχαμε Με τη βαλβίδες δυνατότητα. μέσα, με τα σχετικά. Μόνο αυτό πήγαινε χιλιάρικο. Παραπάνω νομίζω. Παραπάνω. Δεν θυμάμαι. 1500 με τα τελωνία και να έρθει. Δηλαδή έχουμε φέρει τα πάντα. Και αυτό που μας σώζει πραγματικά είναι ότι ο άγραφος θα μπορούμε να ρυθμίσουμε τα πάντα. Θα είναι και πιο safe, Θα είναι πιο safe, θα έχει παντού ασφαλιστικά το αυτοκίνητο, θα ελέγχουμε τα πάντα. θα μπορούμε να ρυθμίσουμε πίεση, αναστροφή. Και αυτό που συζήταγα, θα πάμε μετά στον Δημήτρη και θα μας τα πει και αυτός αναλυτικά, είναι ότι παιδιά δεν θα χάσει στρίψιμο το αυτοκίνητο. Θα παίζουμε χαμηλή πίεση και θα μπορούμε με τον άγραφο μέχρι και πάνω στη στροφή την ώρα που θα στρίβει το τιμόνι να διαβάζει τις μοίρες ο εγκέφαλος και να κόβει πίεση. Να σου λέει ότι τώρα στρίβεις, κόβει πίεση για να μπορέσει να μπει στροφή. Δηλαδή, μέχρι και εκεί έχουμε παίξει μπαλάρα, ρε φίλε. Δεν έχουμε αφήσει τίποτα τυχαίο. Κοίτα, Έτσι, λογικό είναι. είναι με το ποσό που έχει φτάσει. Είναι λογικό Εντάξει, αυτό που έχει έχουμε φτάσει κάνει. πολύ. Απλά η αλήθεια είναι ότι μας βοηθάει το ότι είμαστε και πρώτοι στον κόσμο. Άμα δεν ήμασταν και υπάρχει αυτή η όρεξη και τα σχετικά να βγάλουμε ένα καλό αποτέλεσμα. Οπότε στην ουσία τώρα τι πρέπει να κάνουμε, πρέπει να βγάλουμε την εισαγωγή τη μαμά, Να βάλουμε την άλλη. αυτήν, να βάλουμε τα μπέκ και να πάει το αμάξι στον MS. Μαζί με αυτά τα πράγματα πάνω. Μαζί πρέπει να φτιάξουμε και τα σωληνάκια για τη Σωληνάκια βενζίνη. βενζίνης. Αυτό κάνουμε τώρα, δηλαδή παλεύουμε να δούμε πώς θα τα ταιριάξουμε. Έχουμε πάρει και Aeroflow adapters για να δούμε λίγο πώς θα τα ταιριάξουμε. Θα τα φτιάξει ο Βαγγέλης αυτά, γιατί εγώ δεν ξέρω τι θα κάνεις τώρα εδώ. Το θέμα μας είναι ότι δεν θέλουμε να καταργήσουμε τον άμεσο αυτή τη στιγμή και θέλουμε να δουλέψουν και τα δύο. Ναι, πρέπει να ταυτόχρονα. πάει και με άμεσο και με έμεσο αυτή τη στιγμή ψεκασμό στον MS. Οπότε ψαχνόμαστε λίγο πώς θα ταιριάξουμε βενζίνες να δώσουμε και στα δύο. Έτσι. Οπότε πάμε να τα πετάξουμε όλα πάνω. Πάμε να Σιγά σιγά αρχίσουμε. θα σας τα δείξουμε όλα βήμα-βήμα και μετά φύγαμε. Λοιπόν, πρώτο βήμα έχουμε να βγάλουμε τη μαμά εισαγωγή. Εντάξει, έχουμε προχωρήσει λίγο, έχουμε ξεκινήσει εμείς. Γενικά τι πίεσεις αντέχουν αυτές οι πλαστικές. Δεν θυμάμαι πόσο λέγανε, αλλά νομίζω ότι πάνω από 2 δεν σηκώνει. Ούτε 2. 1,8 λέγανε. Δηλαδή Κάπου στα εκεί. δύο ας πούμε είμαστε οριακά να σπάσει. Ανοίγει. Ανοίγει, ναι. Φαντάσου ανοίγουν αυτές που δεν φτιάχνονται σαν αυτές που φτιάξαμε εμείς οι κολλητές. Λέγαμε ότι οι εισαγωγές, οι κολλητές που κάνουν με κολλήσεις, ότι ανοίγουν. Ναι. Και η πιο ασφαλής είναι η εκδοχή, είναι αυτή εδώ που έχουμε κάνει εμείς εδώ. αυτή τη στιγμή. CNC. Εντάξει, βέβαια και αυτή η εισαγωγή που έχουμε φτιάξει εμείς είναι και για καλύτερη ροή αέρα. Καλύτερη ροή αέρα, αντέχουμε παραπάνω πιέσεις, Παραπάνω Που- αέρας. παραπάνω αέρας μέσα. Κοίτα, όχι ότι φτιαχτεί η κολλητή, μάλλον sorry. Δεν είναι Από εξατμισά στην ουσία λες. από εξατμισά ή οποιοδήποτε που κολλάει. Ναι. Απλά δείχνουν ότι με τον καιρό ίσως κάνει μια τρύπα, ίσως ανοίξει. Δεν ξέρω, κάτι στην κόλληση. άμα δείτε, δηλαδή υπάρχουν βιντεάκια στο ίντερνετ που βλέπεις κάτι εισαγωγές να ανοίγουν. Όταν σηκώνουν παραπάνω πίεση, βλέπεις την εισαγωγή να ανοίγει. Ναι, πόσο να κρατήσει και η εισαγωγή η κολλητή, ρε φίλε. Ναι, φαντάσου η πλαστική πόσο θα κρατήσει. Και επίσης να πούμε ότι δεν έχει καμία σχέση η CNC Ναι, με είναι, την είναι ένα χιτό μέταλλο. αλουμινίου την οποία κολλάει ένας εξατμισάς, γιατί ο εξατμισάς μπορεί να κάνει μια πολύ καλή δουλειά να Δεν φαίνεται μπορούμε, στο να το αυτοκίνητο. πούμε, δεν μπορούμε να πούμε τίποτα για κανέναν. Όχι, Ο δεν άνθρωπος λέμε μπορεί για να κάνει κάποιον. τη τέλεια δουλειά, Ναι, αλλά να αλλά μην... επειδή είναι κόλληση και δεν είναι μέταλλο που το τρώμε στο CNC π.χ. Και και κάνουμε και δοκιμές σε προγράμματα. κάνουμε και δοκιμές επάνω και βλέπουμε πού είμαστε τα όρια μας, Ναι, μπορεί και να μην βγάλει δηλαδή τα νούμερα. τα νούμερα θα τα βγάλει, αλλά δεν ξέρω σε ποιο πάτημα θα ανοίξει. Ναι, ρε παιδί μου. Όχι, εκτός από αυτό. Εννοούμε ότι η ροή του αέρα, ας πούμε, δεν θα είναι τόσο καλή όσο σε ένα CNC το οποίο είναι δοκιμασμένο σε κάποια Ναι, προγράμματα. εντάξει, στην γιατί είναι υπολογιστή. με πρόγραμμα Ναι. που δεν σε αφήνει να κάνεις λάθη. Οπότε. Η καλύτερη επιλογή λένε όλοι ότι είναι αυτή. Όταν πας για ένα μοτέρ Όταν πας για κάτι το οποίο. extreme. Βέβαια αλλάζει και κατά πολύ η τιμή, έτσι. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, Τα άλλο μισά τώρα- λεφτά παίζει να έχει και ούτε. το κολλητό και το άλλο ξεφεύγει. Άλλο να πληρώσει, ξέρω εγώ, 1,5 και 2.000 για μια εισαγωγή. Και άλλο να και πληρώσεις 500 ευρώ. 500 ευρώ. Ή 400 ή 300. Όσο και να είναι, Ναι. κοίτα, άμα δεν πας για μεγάλες πιέσεις,
Μπορείς να παίξεις μπάλα και με αυτή που έχεις. Με τη δικιά μου. Με τη δικιά σου είναι μια φτιαχτή Βέβαια, εμείς δεν πολιτική. μπορούμε να παίξουμε μπάλα με τον άγραφο και τον άμεσο ψεκασμό. Εμείς επειδή καταργήσαμε τον έμεσο και πάμε για άμεσο, εμείς θέλαμε Θέλαμε μπεκέρα και εδώ πάνω στην πλαστικιά δεν μπορούσες να επέμβεις να κάνεις πολλά. οπότε αναγκαστικά και λίγο πήγαμε σε. Αναγκαστικά παίξαμε σε αυτό. Αλλά γλιτώνουμε και τις μεθανόλες εδώ. Ναι, η αλήθεια είναι ότι προσπαθούμε να βρούμε τη χρυσή τομή και με τον ΕΜΕΣ για να δουλεύει το αυτοκίνητο και χειμώνα και καλοκαίρι Με τις ίδιες θερμοκρασίες. με τις ίδιες θερμοκρασίες. Οπότε να βρούμε τη χρυσή τομή να δουλεύει πάντα το ίδιο το αυτοκίνητο και να γλιτώσουμε λίγο τις μεθανόλες. Οι μεθανόλες είναι λίγο η εύκολη λύση, η αλήθεια είναι. Ωραίος, είσαι μέσα στο κλειδί. Όχι, Απλά κάτω. τι γίνεται, πρέπει να έχεις. Είναι λίγο μπελαλίδικο. Πρέπει να έχεις συνέχεια μεθανόλες, πήγαινε να αγοράσεις, να κοιτάς ξέρω εγώ, το δοχείο πίσω να είναι συνέχεια γεμάτο. Α, δεν μπορώ να πατήσω, δεν έχω μεθανόλες. Ωραία, λοιπόν, βγάλαμε την εισαγωγή. Εγώ ακόμα λύνω. Εσύ ακόμα πρέπει να λύσεις και την Πεταλούδα. Οπότε είμαστε σε καλό σημείο. Βγήκε η εισαγωγή, βάζουμε αυτήν, έρχεται ο Πάνος με τα ανταλλακτικά που θέλουμε. Μακάρι να τα βρει. Θα τα βρει. Πρέπει να φτιάξουμε και σε CNC κάποια σωληνάκια. Οπότε στην ουσία αυτό μένει μονίμως στην άκρη μετά, το αποθηκεύουμε. Γιατί στην ουσία όταν θα κατεβάσουμε και το μοτέρ θα μείνει αυτή πάνω. Ναι. Τις υποπιέσεις έχουμε βάλει εδώ κάτω. Οπότε στην ουσία θα μπει έτσι η εισαγωγή. Και από εδώ κάτω ήταν η ιδέα δηλαδή- του Βαγγέλη. Είναι έτσι. Ναι, Και τις έχουμε από κάτω εδώ για να μην φαίνονται. αυτό ήταν η ιδέα του Βαγγέλη. Εντάξει, προσπαθούμε Ώστε δηλαδή είναι να μην όσο πιο ωραίο φαίνονται. γίνεται. Όσο πιο όμορφο μπορούμε να κάνουμε ένα αμάξι. Εφόσον έχουμε την άνεση αυτή τη στιγμή που τα φτιάχνουμε όλα χειροποίητα. Ναι, μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Έχουμε παραγγείλει για δίσκο πλατό για να βάλουμε, το οποίο σηκώνει 60 κιλά ροπή. Θα είμαστε εντάξει, οπότε μιλήσαμε και με τον ΕΜΕΣ, θα είμαστε εντάξει με τα 60 κιλά ροπή. Για να μην πατινάρει το αυτοκίνητο, γιατί ήδη το αμάξι σε μαμά αυτοκίνητο, μαμά δίσκο πλατό, ήδη προγραμματισμένο, ήδη πατινάρει. Ναι. Λοιπόν, πρώτο βήμα βάλαμε την πεταλούδα. Σωστός. Τι, Όχι, κοιτάω λίγο αυτό που φτιάχναμε τη βίδα. εντάξει, Κοίτα την. μια χαρά είναι. Κράτα το μου λίγο πάνω τώρα εσύ. Κεντρισμένο. Είναι τα σημάδια μας που θα τρυπήσουμε. Ναι, αλλά αφήσαμε πολύ κενό εδώ, μας νοιάζει. Ναι, θα αφήσαμε γιατί μπορεί να χρειαστούμε και τρίτο Κι άλλο εδώ μία. αργότερα. Γι' αυτό το λόγο αφήσαμε κενό. Οκ. Τρυπάμε τώρα. Αρχίζουμε να τρυπήσουμε, να κάνουμε δύο μικρές τρυπούλες Ωραία, για να άρα- δούμε τα σπυρώματα που θα μας φέρει ο Παναγιώτης για να ανοίξουμε το σπύρωμα. Τα βγάζουμε αυτά. Το θέμα μας είναι να ανοίξουμε το σπύρωμα. Ξέρεις τι θα ήταν ωραίο να είχαμε τώρα, να τρυπήσουμε με. Με σταθερό. Ναι. Κοίτα, είναι αλουμίνιο. Τρυπάει. Τι να σου πω. Λες και είναι βούτυρο. Είναι το μόνο πράγμα που είναι τόσο μαλακό που το τρυπάς με το χέρι. Στην μεταξύ, η εισαγωγή έχει γεμίσει δαχτυλιές. Ναι, θα καθαρίσουμε πριν το κλείσουμε. Ξέφυγες, Βαγγελάκη. Μια χαρά. Επειδή είναι για αριστερό, μας γλιστράει το τρυπάνι. Γι' αυτό κάνουμε δύο παντούλες. Όντως, βουτυράκι. Έλα από εδώ να βλέπουν και τα παιδιά. Μπράβο. Τα παιδιά. Έλα, καλώς τα παιδιά. Για να σας δείξω λίγο ποιοι ήρθανε. Και είναι άλλο ένα μαύρο που έρχεται τώρα, προσπαθεί να παρκάρει. Γεια σας. Γεια σας. Λοιπόν,
Ήρθε πάνω, έφερε τα πράγματα που θέλαμε. Τάπα για να βάλουμε από το μία μεριά της μπεκέρας για να την κλείσουμε. Την κλείνουμε. Απ' την άλλη μεριά της μπεκέρας. Βαγγελάκι, πού είναι? Απ' την άλλη μεριά της μπεκέρας θα μπει Aeroflow, το οποίο θα πάει βενζίνη. Και επειδή θέλουμε να μετράμε και ροή βενζίνης, πίεση βενζίνης. Μην μπερδεύεσαι. Πού είναι ο μετρητής? Εκεί στη γωνία. Δεν είναι ο δικός μας, ένα παρόμοιο. Είναι ο δικός μας. Εδώ από πάνω στην μπεκέρα, όπως είναι αυτό, θα μπει ο μετρητής πίεσης βενζίνης. Και έτσι στην ουσία θα ξέρουμε πάντα τι πίεση βενζίνης έχουμε. Ο εγκέφαλος. Ο άγραφος, δεν ξέρει. Οπότε κάπως έτσι θα μπει η μπεκέρα και εδώ θα έρθει και θα κουμπώσει το σωληνάκι για τη βενζίνη. Αυτά, συνεχίζουμε το projectάκι μας. Είμαστε σε καλό σημείο, σωστά. Λοιπόν, τελειώσαμε με τις υποπιέσεις, τις βάλαμε. Βάλαμε και τα O-ring. Πάμε να κλείσουμε την εισαγωγή. Και κλείσαμε και την εισαγωγή. Έχουμε και το car jackals εδώ, δεν ξέρω αν το είδατε. Λοιπόν, τι θα κάνεις, θα σφίξεις λίγο τις βίδες. Κοντά, αγόρι μου, έλα, αγόρι μου. Έλα. Βάλαμε και την μπεκέρα μας. Βάλαμε και τον αισθητήρα, θα τον αλλάξουμε, αυτόν δεν θα είναι αυτός που τον βάλαμε τώρα επειδή τον έχουμε αφήσει στον MS. Βάλαμε την πεταλούδα, βάλαμε τα πάντα, βάλαμε εδώ τις υποπιέσεις. Είμαστε πένα. Ένα εδώ, αγόρι μου, ψηλά, ωραίος. Και γύρω το φαίνεται και το καρτζάκαλ. Είμαστε έτοιμοι, καρτζακαλέει και εδώ εισαγωγή. Μόνο έτσι με καρτζάκαλος βγαίνει, δεν αλλάζει. Φίλε, αυτά είναι αληθινά, θα βγουνε όντως στο μοτέρ αυτό το σφυρίλατο που λες? Όχι, Αυτή. σαν το χάος κι αυτό. Θα το παρουσιάσουμε στην ΕΡΤ το i20N, το πρώτο σφυρίλατο, το παρουσιάσει ο Πρωθυπουργός στην ΕΡΤ και μαζί με τον Πανόπουλο. Όταν θα τελειώσει και ο Πανόπουλος. Πάλι καλά, έχουν προχωρήσει τα AI και θα βγει καλό αποτέλεσμα. Ναι, μαζί με τον Πανόπουλο θα το παρουσιάσουμε για εμείς. Λοιπόν, φύγαμε τώρα να την πετάξουμε πάνω στο αυτοκίνητο, κόψτε το βίντεο και πάλι ερχόμαστε πάλι σε λίγο. Και τελειώσαμε. Ωραία, η εισαγωγή μπήκε πάνω. Σχεδόν. Πάμε να βιδώσουμε και να σας δείξουμε και το τελικό αποτέλεσμα. Λοιπόν, τελείωσε. Η εισαγωγή μπήκε. Θα σας δείξω 2-3 πλανάκια και φεύγουμε και πάμε MS Labs να βάλουμε τον άγραφο.